Ελλάδα 2025 ή αλλιώς πώς μια εταιρεία μπορεί να συμμορφωθεί σε κανονισμούς που τους έχουν επιβληθεί από τους νόμους ή τέλος πάντων από το κράτος, ενώ στην πραγματικότητα κάνει τα πάντα για να μην συμμορφωθεί. Το θέμα το οποίο με αφορά είναι το αίτημα που έχω κάνει προς την EONova σχετικά με την χρήση δικού μου εξοπλισμού router στο δίκτυό τους, καθώς θεωρώ ότι το μηχάνημα το οποίο λαμβάνω ή γενικότερα τα μηχανήματα που λαμβάνουμε από τους παρόχους δεν είναι αρκετά ικανοποιητικά για τις δικές μου ανάγκες. Το συγκεκριμένο αίτημα προβλέπεται, καθώς η ίδια η Nova προσφέρει μια υπηρεσία που λέγεται BYOD, Bring Your Own Device, με την οποία έχω δυνατότητα να πάρω τα username and passwords για την PPP Internet σύνδεση και για τη SIP σύνδεση και να έχω το δικό μου εξοπλισμό. Τώρα, για λόγους που αφορούν τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η Nova, δεν θέλει σε καμία περίπτωση να μας δώσει admin σύνδεση πάνω στο δικό της router, ώστε να μπορέσουν να το μετατρέψουν σε bridge mode και ακόμα καλύτερα να χρησιμοποιήσουμε μόνο το data κομμάτι με το router μας, ώστε να παραμείνει το SIP account συνδεδεμένο πάνω στο SIP client που έχουν ενσωματωμένα μέσα στον εξοπλισμό τους, αλλά ειδικά για τις συνδέσεις fiber, στις οποίες είμαι και εγώ ένας χρήστης, θέλουν να δώσουν ένα εξοπλισμό NT. Στην πραγματικότητα αυτό είναι ένα medium converter μεταξύ fiber και ethernet, ώστε να φύγει εντελώς ο κλασικός default router που δίνουν αυτοί και να βάλω εγώ αυτό το NT media converter πάνω στον router μου και να υλοποιήσω τόσο το data κομμάτι μέσα στο router, όσο και να χρησιμοποιήσω ένα SIP server, ένα SIP client, για να συνδεθώ στο δικό του SIP server και να έχω τηλεφωνία. Ένα πρωινό λοιπόν, ένα κούρι μου έφερε τον εξοπλισμό της Nova, το NT device. Μου στάλθηκε μέσα σε 5 με 10 λεπτά ένα SMS μήνυμα με τα username και passwords για το data κομμάτι και για το SIP κομμάτι, καθώς και ένα link σχετικά με τις πληροφορίες που χρειάζομαι για να συνδέσω τις συσκευές μου. Αυτό ήταν μέσα στο μεσημέρι, την ώρα που δούλευα στο σπίτι, γιατί είμαι remote worker. Μετά από 5 λεπτά έπεσε το ίντερνετ, χωρίς καμία άλλη προειδοποίηση, και έτρεχα να προσπαθήσω να αλλάξω τις ρυθμίσεις στους routers μου και γενικότερα στο δίκτυό μου, ώστε να μπορέσω να έχω έστω και βασικό ίντερνετ. Περνώντας λοιπόν αυτό το πρώτο σοκ, κατάφερα και συνέδεσα το PPP data κομμάτι με την Nova βάσει κάποιων γνώσεων που έχω σχετικά με τα VLANs τους, αλλά και του κειμένου που στείλανε, αλλά έχω φτάσει στο σημείο να πρέπει να συνδέσω και το τηλέφωνό μου, όπου, για να δούμε λιγάκι και τι πληροφορίες μας στέλνουν, αυτό είναι το PDF το οποίο η Nova θεωρεί ότι είναι αρκετό για να μας επιτρέψει να συνδεθούμε στο SIP server της. Υπάρχουν κάποιες γενικές πληροφορίες σε αυτό σχετικά με τα πρωτόκολλα και τα βασικά χαρακτηριστικά των συνδέσεων που καλούμαστε να υλοποιήσουμε. Αυτά είναι πρωτόκολλα γενικά, δηλαδή εντάξει, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Αυτά είναι τα settings που αφορούν το WAN. Αυτά που θα δείτε αφορούν συσκευές που είναι DSL modems, καθώς βλέπουμε τα VPI, VCIs και τα encapsulations και όλα τα άλλα στοιχεία. Υπάρχει κάποια αναφορά σε ένα DHCP option 60 model name, κανένα στοιχείο εδώ πέρα για το τι πρέπει να μπει. Το DHCP option 61, το οποίο θα κοινοποιηθεί μαζί με τους κωδικούς της υπηρεσίας τηλεφωνίας, όπως και το username password της data υποδομής, της data σύνδεσης. Ενώ αν αυτό αφορά το ADSL, στο VDSL FTTH Fiber to the Home που έχω εγώ, παρόμοιες πληροφορίες. Αυτό θεωρητικά κάνει απλά σε μένα για να μπορέσω να κάνω τις συνδέσεις μου. Ενώ υπάρχει και μια έξτρα σελίδα, η οποία είναι και η σελίδα που με ενδιαφέρει, καθώς σε αυτήν αναφέρεται ότι όσον αφορά το SIP server ή το SIP proxy, αυτό θα κοινοποιηθεί μαζί με τους κωδικούς υπηρεσίας τηλεφωνίας. Μου δίνει κάποιες πληροφορίες σχετικά με το support και κάποια άλλα στοιχεία, αλλά τίποτα παραπάνω. Εγώ πρέπει να ψάξω να βρω ποιος είναι ο SIP server μου. Τονίζω ότι η Nova στο SMS που μου έστειλε δεν είχε στείλει αυτή την πληροφορία, οπότε πρακτικά αναγκάζομαι και επικοινωνώ μαζί τους εδώ για να μπορέσω να πάρω αυτή την πληροφορία. Ξεκινάω λοιπόν στο chatbot τους και τους ζητάω να με βοηθήσουν. Επειδή το έχω ξανακάνει, γιατί έχω προσπαθήσει πολλές φορές να συνδεθώ και τις περισσότερες φορές έχω φάει time out,
Ξέρω λίγο, μάλλον προσπαθώ να πάω κατευθείαν στην τεχνική υποστήριξη. Οπότε, πέρα από τα βασικά πράγματα, αναφέρω ότι έχω ένα τεχνικό πρόβλημα, το οποίο αφορά τηλεφωνική σύνδεση και με ενδιαφέρει για το σταθερό μου, που θα κρύψω εδώ πέρα, να πάρω την πληροφορία σχετικά με τα στοιχεία των SIP servers που χρειάζομαι. Το bot μου αναφέρει ότι ένα σύντομα ένας εκπρόσωπος θα είναι διαθέσιμος για να με εξυπηρετήσει, για να με βοηθήσει. Συνδέομαι με τον κύριο Κωνσταντίνο, ο οποίος μου αναφέρει ότι να μην ανησυχώ, θα με συνδέσει αμέσως με εξειδικευμένο συνάδελφο. Τον ευχαριστώ και για την οικονομία της συζήτησης, καθότι ήδη είμαι 15 λεπτά μέσα στη συζήτηση, δίνω κάποια στοιχεία σχετικά με τι προσπαθώ να κάνω. Να το PDF το οποίο είδαμε και λίγο πιο πριν. Αυτό. Το αναφέρω ότι δεν υπάρχει πληροφορία του SIP server, ούτε μου στάθηκε SMS, θα το ήθελα, παρακαλώ. Ο κ. Κωνσταντίνος με συνδέει με την κυρία Ανδριανή, η οποία ζητάει κάποιο χρόνο για να ελέγξει το ζήτημά μου. Μετά από 2-3 λεπτά, περνώντας 8 λεπτά, μου αναφέρει ότι έχω συνδεθεί λαθασμένα με την εξυπηρέτηση πελατών και πρέπει να ξαναγυρίσω στο τεχνικό τμήμα. Και το ξέρω ότι πρέπει να ξαναγυρίσω, γιατί ο κ. Κωνσταντίνος μετά από 3 λεπτά αναφέρει ότι θα με βοηθήσει. Με ρωτάει αν έχω αγοράσει δικό μου router, του λέω ναι, του ζήτησα και αρχίζω τώρα και λίγο ranting, καθότι του λέω ότι ζήτησα να συνδεθώ με το τεχνικό τμήμα, με γύρισε το σύστημα στην εξυπηρέτηση πελατών και ξαναγυρνάω στο τεχνικό τμήμα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Περίμενα ατελείωτη ώρα, θέλω την IP address του SIP server για να συνδέσω τον εξοπλισμό μου. Καθώς αυτή η πληροφορία λείπει. Αυτή η απάντηση δόθηκε λίγο καθυστερημένη, γιατί ξεκάθαρα κουράστηκα να περιμένω στο chat. Είναι 28 λεπτά αφού έχω ξεκινήσει το chat που προσπαθώ να μιλήσω με κάποιον άνθρωπο και να μου δώσει την πληροφορία που θέλω. Οπότε υπάρχει μια καθυστέρηση περίπου 12 λεπτών στην απάντησή μου. Copy-paste, κλασική απάντηση, σας ζητώ συγγνώμη για την αναστάτωση. Θα χρειαστώ το όνομα του κατόχου, εφημή κτλ. Για να με ταυτοποιήσουν. Ασύγχρονα τώρα, επειδή και εγώ γράφω, το αναφέρω ότι έχω συνδέσει το 837 VLAN στο router μου, έχω βάλει ένα DHCP client, έχω πάρει αυτήν την address στο SAS 17 δίκτυο αυτό, δίνει και την πληροφορία του ποιος είμαι και τα στοιχεία μου τα οποία θα κρύψω και του ζητάω ξεκάθαρα να μου δώσει την IP address του SIP server ή του proxy. Επίσης, επειδή ψηλιάζουμε ότι αυτός ο SIP server δεν θα είναι στο ίδιο δίκτυο με αυτό, το /17, μάλλον θα χρειαστώ και ένα next hop. Οπότε, επειδή δεν ξέρουμε ποιο μιλάει και τι γνωρίζει, προσπαθώ να μάθω αν είναι ο SIP server στο ίδιο network. Γιατί αλλιώς θα χρειαστώ την IP address του router που θα με στείλει στον SIP server. Επειδή είχα ξεχάσει να δώσω την ταυτότητά μου, ο κ. Κωνσταντίνος κάνει copy-paste πάλι το αίτημα για το αφημί και τον αριθμό ταυτότητας, το οποίο και δίνω και θα κρύψω και τα υπόλοιπα τα έχω στείλει και έπειτα απαντάει με αυτήν την απάντηση. Η οποία λέει ότι στο DHCP option, DCHP, μάλιστα. Τέλος πάντων, στο DHCP option 61 θα πρέπει να βάλω αυτό το string. Καμία αναφορά γιατί πρέπει να βάλω στο 61 να κάνω θετικές στο DHCP server. Τέλος πάντων, μετά θα δείτε ότι το ρωτάω αν αυτό χρειάζεται να πάρω στατικά IP στο SIP network. Και ο λόγος που το ρωτάω αυτό είναι για να δω αν θα χρειάζεται, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω τελικά static routing ή θα πρέπει να κάνω κάτι πιο περίεργο για να συνδέω το μηχάνημά μου στο SIP server τους. Αλλά μου αναφέρει επίσης ότι ο SIP server είναι ο bring your own device.nvodr, ο οποίος, μην ψάξετε, είναι private server. Προφανώς χρειάζομαι ένα private DNS server για να ρωτήσω την IP του. Και μου δίνει κάποια στοιχεία σχετικά με το SIP number. Συνεχίζω το rant μου λίγο, γιατί ο κ. Κωνσταντίνος καθυστερεί 5 λεπτά να μου δώσει αυτή την απάντηση. Οπότε το εξηγώ ότι με σύνδεσε στην Αδριανή και με ξανασυνδέει η Αδριανή σε σένα και έχει φτάσει 5 και 50 και εγώ ακόμα δεν έχω πάρει απάντηση. Το ρωτάω και για την IP, εκεί τον μπερδεύω λίγο. Αλλά απαντάει για static IP που μάλλον αφορά τον data plane. Τέλος πάντων, μέσα σε αυτήν την υπόθεση λοιπόν μου λέει ότι η IP address του SIP server θα αλλάζει κάθε φορά. Το οποίο δεν ισχύει προφανώς. Έχει μπερδευτεί. Συνεχίζει όμως και μου απαντάει με αυτές τις απαντήσεις που προφανώς δεν καταλαβαίνει. Του λέω ένα από τα προβλήματά μου τώρα εμένα είναι ότι εγώ έχω φάει ήδη μία ώρα σε ένα chat προσπαθώντας να βρω 2-3 στοιχεία. Πώς θα συνδεθώ στο SIP server, ποια είναι DNS servers που θα μου δώσουν την διεύθυνσή του, ποιο είναι το routing κομμάτι που πρέπει να έχω για να μπορέσω να συνδεθώ σε αυτόν. Παρέθεσου εδώ. Η Nova όταν ξεκινάει και σου λέει ότι μπορείς να έχεις το Bring Your Device, θεωρητικά αποποιείται τις ευθύνες της εξυπηρέτησής μου. Αυτό είναι σχετικό. Δεν είναι ακριβές. Ναι, δεν ζητάω να μου φτιάξουν
το router μου, να συνδέσω να μου εξυπηρετήσουν το router μου ή το SIP server, το SIP client μου, συγγνώμη. Αλλά είναι υποχρεωμένοι να μου δώσετε τα στοιχεία που χρειάζεται για να συνδεθώ. Κάτι το οποίο δεν έχω κάνει μέχρι τώρα. Αυτοί όμως κρύβονται πίσω από τη γενική διατύπωση ότι δεν σας εξυπηρετούμε πάνω από αυτό που μπορούμε να δώσουμε και δεν δίνουν τις πληροφορίες που χρειάζεται. Ή τέλος πάντων δεν έχουν εκπαιδεύσει τον κόσμο τους ώστε να μπορέσει να καλύψει αυτή την ανάγκη. Συγχύζω και του λέω λοιπόν ότι έχω πάρει αυτό το link. Στη σελίδα 3 υπάρχει το DHCP Option 61, στο οποίο δεν υπήρχε αυτή η πληροφορία που μου είπε πιο πριν, δηλαδή το να σετάρω αυτό το string μέσα, που θα μπορούσε να υπάρχει, δεν έχει κάτι μυστικό. Και επίσης του λέω, προσπαθώ να του πω, ότι χρειάζομαι να μου πεις για τους DNS servers, ώστε να μπορέσω να βρω ποια είναι η IP address του byod.nov.gr για να συνδεθώ. Ο κ. Κωνσταντίνος όμως θεωρεί ότι έχει μιλήσει αρκετά και έχει δώσει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται, οπότε θέλει να με συνδέσει με την εξυπηρέτηση και μου είναι και καλό απόγευμα. Λέγοντας ότι έχω λάβει όλες τις τεχνικές πληροφορίες από εκείνον. Και εδώ ξεκινάω λίγο το χοντρό ranting, σχετικά με το πόσο παράδεκτο είναι, το τι μου λείπει, ποια είναι η κατάσταση του δικτύου μου και για ποιο λόγο δεν μπορώ να βρω τη διεύθυνση του SIP server. Από τα logs του router μου βλέπω ότι στο DHCP client μου γυρνάνε αυτούς τους δύο private DNS servers, οι οποίοι είναι και αυτοί σε διαφορετικό δίκτυο από αυτό, οπότε πρακτικά πάλι routing χρειάζομαι. Δεν είναι εύκολο να το σετάρω αυτό το πράγμα. Άμα το κάνω αυτό, θα πρέπει να κάνω policy-based routing μεταξύ των δύο interface του ενός data και του άλλου SIP. Καθότι άμα οι κύριοι θεωρούν ότι θα βάλουμε και ένα default route εκεί, γενικά δεν ξέρω πού θα περνάει και το ίντερνετ μου. Τέλος πάντων, η κατάσταση είναι απαράδεκτη. Και τελειώνω με το γνωστό meme. Δεν απαντάει. Φαντάζομαι ότι δεν γύρισε στην εξυπηρέτηση πελατών όπως μου είπε ο κύριος Κωνσταντίνος και το conversation has ended. Πάρα πολύ ωραία.